Φίλες και φίλοι, καλό βράδυ σε όλους. Είμαστε ξανά κοντά σας με τον κώδικα μυστηρίων και σήμερα πιστεύω θα σας αποζημιώσουμε εντός εκτός εισαγωγικών με τον καλύτερο δυνατό τρόπο λόγω της θεματολογίας με την οποία θα καταπιαστούμε στην πορεία της εκπομπής για ακόμη ένα βράδυ Σαββάτου και στην πορεία και προς το Πάσχα είμαστε εδώ με τον κώδικα μυστηρίων τόσο τηλεοπτικά όσο και διαδικτυακά πλέον τα τελευταία χρόνια και ευχαριστώ τους για την υποστήριξη τόσο τους Έλληνες από την επικράτεια όσο και τους ομογενείς. Μείνετε συντονισμένοι γιατί θα προσεγγίσουμε θέματα που αφορούν και στην ειδησιογραφία και στο ενδεχόμενο παρασκηνίου για την ειδησιογραφία. Θα είναι κοντά μας λοιπόν σε πολύ λίγο η κυρία Καλλιόπη Σουφλή, μια δημοσιογράφος από την περιοχή της Αθήνας, μια δημοσιογράφος η οποία έχει αφήσει το δικό της στίγμα στο χώρο και με μεγάλη έρευνα και αποκαλυπτική επίσης να πω, που μας συνδέει και στενή φιλία με τον καλό φίλο τον Γιάννη τον Κουντούρη. Η κυρία Καλλιόπη Σουφλή λοιπόν από την περιοχή της Αθήνας, με την οποία θα μιλήσουμε φίλες και φίλοι για την τραγωδία στα Τέμπη, που δεν νομίζω ότι θα ξεπεράσουμε ποτέ το σοκ της ανίποτης τραγωδίας στα Τέμπη. Θα ζητήσουμε το σχόλιο της επί του συγκλονιστικού αυτού θέματος και με φόντο επίσης την ανακοίνωση του Πρωθυπουργού για εκλογές στις 21 Μαΐου. Τελικά το ερώτημα είναι ο Έλληνας θα δει καλύτερες ημέρες, πολύ απλά να το πω, μέσω των εκλογών. Γενικότερα έχουμε περάσει πολύ δύσκολα τα τελευταία χρόνια και με όλα αυτά τα οποία έχουν συμβεί, παράλληλα και με τις κρίσεις η μία πίσω από την άλλη, δηλαδή είχαμε οικονομική, ενεργειακή, η οικονομική δεν έχει φύγει. Και θα δούμε επίσης ποιοι πραγματικά κυβερνούν αυτόν τον κόσμο, ποιοι πραγματικά βρίσκονται στα ενία της εξουσίας. Και τι μπορεί να συμβαίνει, φίλες και φίλοι, με Έλληνες πολιτικούς, οι οποίοι το ερώτημα είναι τελικά είναι Έλληνες πραγματικά, δηλαδή κυρίως κάποιοι εκ των πρωτοκλασσάτων πολιτικών. Ή ομιχλώδους καταγωγής, τι μπορεί να συμβαίνει. Ποιοι είναι αυτοί οι οποίοι καθορίζουν τις τύχες των Ελλήνων αλλά και της Ιφιλίου γενικότερα. Λοιπόν, πάμε να συνδεθούμε με την κυρία Σουφλή. Κυρία Σουφλή, καλησπέρα. Ευχαριστώ που είστε εδώ στον κώδικα μυστηρίων. Για πρώτη φορά σας φιλοξενώ και νομίζω είναι ιδιαίτερη τιμή για εμάς. Κύριε Βαντίδη, και εγώ σας ευχαριστώ για την πρόσκληση και το γεγονός ότι διαθέτετε μια εκπομπή η οποία έχει και μεγάλη ακροαματικότητα και θα έλεγα και τη σοβαρότητα που επιβάλλεται στο δημοσιογραφικό χώρο. Να είστε καλά. Λοιπόν, εγώ καιρό παρακολουθώ και τα δικά σας τα κείμενα και την έρευνα την προσωπική που, όπως είπα, αναδεικνύει και ο Γιάννης ο Κουντούρης μέσω του Greek News On Demand. Είστε μια δημοσιογράφος με εμπειρία στο χώρο από τα παλιά ονόματα. Και είχατε και μέσο, έτσι, δηλαδή έχετε δραστηριοποιηθεί και στο χώρο των εφημερίδων. Είχα εφημερίδα στην Ανατολική Αττική, τα Αττικά Νέα, η οποία ήταν πολύ ερευνητική εφημερίδα και πολύ ενοχλητική, θα έλεγα, στις εξουσίες εφημερίδα. Και όπως ξέρετε, ο τοπικός τύπος, γιατί ανήκουμε στον τοπικό τύπο, στηρίζεται στη διαφήμιση. Λοιπόν, όταν τα βάζεις με όλους τους τοπικούς άρχοντες και με μεγάλα κεφάλια της κεντρικής πολιτικής κοινής, εκ των πραγμάτων, θα σε λιώσουν. Δεν υπάρχει περίπτωση να αντέξεις. Άντεξες η εφημερίδα 10 χρόνια. Ήταν μια τρομακτική εμπειρία, καμία σχέση με το διαδίκτυο. Είναι άλλη η έρευνα στην εφημερίδα και τελείως διαφορετική στο διαδίκτυο. Ήταν μια εμπειρία όμως η οποία μου άλλαξε ακόμα και την φιλοσοφία της ζωής. Γιατί συνάντησα πράγματα που δεν θα μπορούσε να συναντήσει άλλος άνθρωπος σε 10 ζωές. Ο καθημερινός, ο απλός άνθρωπος σε 10 ζωές δεν θα μπορούσε να συναντήσει. Και αυτή η εμπειρία διαμόρφωσε πάρα πολύ και το χαρακτήρα μου, βέβαια, έτσι. Δηλαδή αλλάζουμε, βλέπουμε τα πράγματα διαφορετικά, βλέπουμε πίσω από τη σκηνή που μας παρουσιάζουν οι τοπικοί άρχοντες, που δεν έχουν διαφορά από τους κεντρικούς άρχοντες της κεντρικής πολιτικής σκηνής. Μια μικρογραφία είναι, έτσι. Και εκεί ανακαλύπτεις πάρα πολλά πράγματα. Είναι σαν να κολυμπάς, κύριε Μπαντίδη, μέσα στο βόθρο και προσπαθείς να μην λερωθείς από αυτόν. Και είναι μεγάλο το στοίχημα όταν καταφέρεις να μην λερωθείς. Όχι ότι δεν θα αλλάξεις σαν άνθρωπος, θα αλλάξεις, θα σκληρύνεις. Είναι φυσικό. Δεν μπορείς να κάνεις διαφορετικά και ιδίως μια γυναίκα η οποία είναι σε έναν αντροκρατούμενο χώρο. Μάλιστα. Τώρα να πούμε ότι είστε και διαχειρίστρια στα Αττικά Νέα, σαν ένα site επίσης που είναι συνέχεια ως προς το όνομα των όσων είχατε κάνει στο επίπεδο της εφημερίδας, έτσι.
Ναι, είναι η συνέχεια και η τιμή σε ένα και στην εφημερίδα μου. Κράτησα το Αττικά Νέα, προσέθεσα και το Info και έχω τα Αττικά Νέα Info σαν διαχειρίστρια του ιστολογίου αυτού. Μάλιστα. Τώρα, καταρχάς είπατε κάτι πολύ σημαντικό για το πώς πρέπει να προσδιορίζεται ο πραγματικός δημοσιογράφος σε σχέση με την εξουσία. Δηλαδή, ο πραγματικός δημοσιογράφος οφείλει να είναι απέναντι από την εξουσία, να της ασκεί κριτική και επίσης να ενημερώνει όπως πρέπει τον λαό. Και να πω σε αυτό το σημείο κάτι άλλο. Θυμάμαι πριν από λίγα χρόνια, δεν πάνε πολλά, τον παλιό δημοσιογράφο, τον Τριανταφυλόπουλο, ο οποίος είναι αναγνωρισμένος όπως και να έχει, ο οποίος είχε πει σε μια εκπομπή μεγάλη των Αθηνών ότι η δημοσιογραφία στην Ελλάδα δεν υπάρχει, πραγματική δηλαδή, όπως πρέπει να εννοείται, παρά μόνο ότι υπαγορεύσουν οι Βρυξέλλες. Και με αφορμή και τα όσα ζήσαμε τα τελευταία χρόνια με τον κορονοϊό, νομίζω θα συμφωνήσετε ότι έχει ανακύψει ένα ζήτημα και για το κατά πόσο είναι ελεύθερη σε σχέση με την εξουσία η δημοσιογραφία στην Ελλάδα και αν υπάρχει πραγματική αμερόληπτη δημοσιογραφία αντικειμενική που να μην εξαρτάται από εξουσίες, να μην εξαρτάται από χρηματικές ενισχύσεις από την εξουσία και να αποκαλύπτει όπως πρέπει την αλήθεια. Είναι ένα πολύ σοβαρό θέμα για την ίδια τη δημοκρατία στην Ελλάδα. Κύριε Παντήρη, θα σας πω το εξής. Όταν αποφάσισα να ασχοληθώ για το Εν Μεράκι μου η δημοσιογραφία από νέα, δεν μου επέτρεψαν οι γονείς μου να ασχοληθώ. Εντάξει, για άλλους λόγους, για τους δικούς τους λόγους, ήταν άλλες εποχές αν θέλετε τότε. Λοιπόν, αποφάσισα να ασχοληθώ με τη δημοσιογραφία όταν συνταξιδοτήθηκα από το Υπουργείο Παιδείας. Δεν μπορούσα να καθίσω στο σπίτι μου. Ήμουν ένας άνθρωπος δραστήριος. Αποφάσισα λοιπόν να ασχοληθώ με αυτό το μεράκι που είχα, την δημοσιογραφία. Ο δάσκαλός μου, οι παλιοί θα τον θυμούνται, ήταν ο αείμνηστος ο Στάθης ο Καράς, ο οποίος στην πρώτη μας συνάντηση με ρώτησε, έμενε και κοντά μου εδώ στη Νέα Μάτρη, με ρώτησε τι δημοσιογραφία θέλεις να κάνεις. Του λέω τι εννοείται. Θες να αποκτήσεις χρήμα και δύναμη και εξουσία και να είσαι, να προβάλλεσαι παντού και τα λοιπά. Θέλεις, μου λέει, να κάνεις μια δημοσιογραφία η οποία μπορεί να σε οδηγήσει ακόμα και να χάσεις το σπίτι σου, αλλά δεν θα χάσεις την ψυχή σου. Μα του λέω δεν σκοπεύω να χάσω την ψυχή μου. Βέβαια δεν ήξερα τότε τι σημαίνει δημοσιογραφία με την έννοια να υπηρετείς πραγματικά τον πολίτη, όχι τις εξουσίες. Και ναι. Σας κρύβω ότι μου στήχησε πάρα πολύ ακριβά. Καταλαβαίνω. Ίδια ακόμα και οικονομικά αλλά και ψυχολογικά. Έτσι, γιατί τα έβαλα με θεριά. Όσο για το Μάκη τον Τριανταφυλόπουλο, ο οποίος έχει βγάλει πολλά θέματα δικά μου. Σας θυμίζω το σκάνδαλο του κοπηλατοδρομίου. Ναι. Απειλήθηκε η ζωή μου. Μου κάψανε το αυτοκίνητο. Τέλος πάντων, εγώ ανέφερα το όνομα γιατί είναι γνωστός ένα το Πανελλήνιο. Γι' αυτό έλα κάνατε και το βγάλετε, αλλά θέλω να σας πω ότι στο Μάκη τα είχα πει αυτά τα πράγματα στις εκπομπές του. Δηλαδή πέρασα πυρός και σιδήρου και συνεχίζω να περνάω γιατί δεν αλλάζω τακτική. Δεν μπορείς να αλλάξεις όταν έχεις πάρει μια πορεία ζωής εκκριμένη. Έτσι. Δεν τα πάω καλά με τις εξουσίες. Ο σύζυγός μου, ο αείμνηστος, να ήταν υποψήφιος ή να ήταν υπουργός ή να ήταν οτιδήποτε, απέναντί του θα ήμουνα. Δεν το συζητάω. Είναι η κοψιά μου αυτή. Μάλιστα. Τώρα, θέλω το σχόλιο σας για τα όσα συγκλονιστικά. Έχει κλείσει ένας μήνας, έχει περάσει ένας μήνας από την τραγωδία που μασόκαρε. Μιλάμε για τα Τέμπη, την απώλεια τόσων ανθρώπινων ζώων, που μέχρι και σήμερα δεν έχει διευκρινιστεί επακριβώς πόσοι άνθρωποι, συνάνθρωποι μας, έφυγαν από τη ζωή και στην πλειοψηφία τους νέοι άνθρωποι. Είμαστε συγκλονισμένοι, παραμένουμε συγκλονισμένοι. Δεν είναι μόνο το σοκ μεγάλο για τους συγγενείς, για όλους μας. Ποιο είναι το σχόλιο σας γενικότερα, γιατί είδα ότι κι εσείς ασχοληθήκατε πολύ στο πλαίσιο της έρευνας που επιχειρείτε και για το τι μπορεί να μετέφερε η εμπορική αμαξοστοιχεία. Δηλαδή, επίσημα μας είπαν ότι μετέφερε κάποια προϊόντα τα οποία έχουν σχέση με μπύρες ή τέτοια πράγματα. Αλλά υπάρχουν και πολιτικοί αρχηγοί οι οποίοι λένε ότι δεν είναι ικανοποιητική αυτή η απάντηση. Κοιτάξτε να δείτε. Από την πρώτη στιγμή, επειδή έχω ζήσει από κοντά την ανθρωποθυσία και η λέξη δεν είναι τυχαία που σας λέω, την ανθρωποθυσία στο μάτι, γιατί η Νέα Μάκρη με το μάτι είναι 5 χιλιόμετρα η απόσταση. Γιατί λέτε ανθρωποθυσία?
Γιατί και στο μάτι έγινε ανθρωποθυσία, κύριε Μπαντίδη. Οι δυνάμεις που ενεπλάκησαν τότε δεν έχουν καμία σχέση με φωτιά. Δεν έχουν μια φυσιολογική φωτιά. Έχω ζήσει φωτιά. Την έχω ζήσει από κοντά το 2009, τη μεγάλη φωτιά της Ανατολικής Αττικής που κατέκαψε εκατοντάδες χιλιάδες στρέμματα. Και μπήκα μέσα στη φωτιά, κυριολεκτικά. Μπορώ να ξεχωρίσω τη φωτιά λοιπόν. Έχω την εμπειρία, αν θέλετε, τη δημοσιογραφική. Έτσι, ώστε να μπορώ να ξεχωρίσω. Όταν από τις πρώτες μέρες πληροφορούμε ότι η φωτιά δεν έχει καμία σχέση με τον παππούλι που άναψε, λέει, να κάψει. Αυτά είναι αστεία. Έτσι. Λοιπόν, και έχω στα χέρια μου υλικό το οποίο αποδεικνύει ραδιενεργές, μάλλον ακτίνες ενεργειακών όπλων. Τελικά υφίσταται αυτή η προοπτική. Ναι, υπάρχουν αποδείξεις. Υπάρχουν αποδείξεις, γιατί ξέρετε... κατατεθήκανε και στο δικαστήριο, ναι. Από κάποιους οι οποίοι γνωρίζουν. Κατατεθήκανε και στους ανακριτές. Αν θυμάμαι, ο κύριος Μανέρης ήταν... Θα σας αφήσω... το όνομα, δεν έχει σημασία. Συγγνώμη. Λοιπόν, ακούστε με λίγο, θα σας αφήσω να ολοκληρώσετε. Μισό λεπτό, συγγνώμη. Κυρία Σουφλή, ακούστε με λίγο. Κυρία Σουφλή, συγγνώμη, ακούστε με λίγο. Ακούστε με λίγο, συγγνώμη, θα σας αφήσω να ολοκληρώσω το συζητάμε. Απλώς θέλω να πω το εξής. Ξέρετε ότι όταν κάποιος θέτει παραμέτρους σαν και αυτή στην κουβέντα, μπορεί να πάρει την ταμπέλα του συνωμοσιολόγου. Του ψεκασμένου συνωμοσιολόγου. Ναι, κοιτάξτε, δεν θα έμπαινα ποτέ στη διαδικασία να πάρω αυτή τη θέση εάν δεν έβλεπα τα ντοκουμέντα. Και τα ντοκουμέντα δεν αφήνουν καμία άλλη δυνατότητα. Έχω μάθει πολλά πράγματα, δηλαδή στο παλιό ιστολόγιο μου, το οποίο καταργήθηκε επειδή κάποιος εντός εισαγωγικών Έλληνας τον έβγαλα στα μανταλάκια το όνομά του εδώ, της περιοχής μου, ο οποίος φιλοξενούσε εκείνη την εποχή τα ασυνόδευτα, τα παιδάκια τα ασυνόδευτα των λαθροεισβολέων. Μόνο παιδάκια δεν ήταν βέβαια, έτσι. Και επειδή είπα το όνομά του, ζήτησε να μου κατεβάσουν το ιστολόγιο. Μάλιστα. Έχασα λοιπόν ένα απίστευτο υλικό, το οποίο ήταν, το είχα 10 χρόνια το πρώτο ιστολόγιο. Λοιπόν, εκεί πέρα είχα όλα τα στοιχεία. Είχα τις φωτογραφίες. Είχα τα στοιχεία εκείνα. Οπότε εσείς ξεκάθαρα λέτε. Κοιτάξτε, δεν παίζω τη ζωή, ούτε τη ζωή μου. Μάλιστα. Αλλά ούτε και το όνομα, αν θέλετε, που έχω αποκτήσει. Οπότε λέτε ξεκάθαρα ότι υπάρχει το ενδεχόμενο αυτό για το ΜΑΤ. Με τίποτα, πράγματα τα οποία δεν υφίστανται. Ναι. Ξέρω πάρα πολλά πράγματα, ξέρω από πού έφυγαν τα δύο Hunter Killer που έκαναν έλεγχο στο χώρο του Ματιού και του Βουτζά και ακολουθούσαν οι ακτίνες των ενεργειακών όπλων. Οι άνθρωποι εκεί δεν καήκανε φυσιολογικά, κύριε Μπαντίδη. Καήκαν από μέσα. Ξέρετε, έχετε δει φωτογραφία δέντρου πώς καίγεται από μέσα? Έχετε δει εικόνες να είναι καμένα τα πάντα σε μια αυλή, έτσι? Να είναι καμένα τα δέντρα, να είναι καμένα τα κουνάρια να πέφτουν κάτω και να μην καίγεται μια πλαστική πισίνα. Να μην καίγονται δίπλα οι καρέκλες. Έχετε δει να καίγεται σπίτι, μάλλον ψέματα, όχι σπίτι, διορθώνω, ήταν γκαράζ. Να καίγεται καράζ, καίγεται το αυτοκίνητο και η σημαία που βρίσκεται, η ελληνική σημαία που βρίσκεται πάνω από τον γκαράζ, να μην καίγεται. Αστειευόμαστε. Το ενεργειακό όπλο έχει τη δυνατότητα να λειτουργήσει όπως ένας φούρνος μικροκυμάτων. Αυτό έγινε. Γιατί έγινε? Μα το έχει αποκαλύψει ένας
εκ των ανθρώπων που έχασε δύο μάλιστα τώρα τόσο παγαπημένα. Να μην μείνουμε τόσο στο μάτι, δηλαδή, γιατί δεν έχουμε πολύ χρόνο. Στην εκπομπή του κυρίου Μαζαράκη και πιο μπροστά σε εκπομπή άλλη, σε άλλου ραδιοφωνικού σταθμού Θεσσαλονίκης. Απεκάλυψε ότι όλο αυτό έγινε για να πιεστούν οι κατώτεροι αξιωματικοί να δεχτούν τη διχοτόμηση του Αιγαίου. Αυτά δεν τα λέω εγώ από το μυαλό μου. Μάλιστα, είναι πολύ σοβαρά αυτά που λέτε όμως τώρα. Κοιτάξτε, με τον Γιάννη, με τον Γιάννη τον Κουντούρη, κάναμε ένα ρεπορτάζ. Εντάξει. Κυρία Σουφλή, ακούστε με λίγο, για να μην... είναι πολύ σοβαρά τόσα, δεν το συζητάμε, αλλά επειδή... Να πούμε σε ένα άλλο, καλά κάνατε και κάνουμε... επειδή όμως, πρέπει να το προχωρήσουμε λίγο... σύνδεση, έπρεπε να σας την κάνω αυτή τη σύνδεση. Κατάλαβα, αλλά επειδή πρέπει να προχωρήσουμε λόγω του τηλεοπτικού χρόνου, αν, θα κάνουμε, αν θέλετε... Θα κάνουμε... Ό,τι έγινε στο μάτι έγινε και στα Τέμπη. Αυτό το πιστεύω λέτε, λοιπόν. Ακράδαντα. Τα στοιχεία που έχουν έρθει μέχρι τώρα, δεν θέλω να μπω σε λεπτομέρειες, ποιος ερχόταν από πάνω, ποιος ερχόταν από κάτω, αλλά η σύγκρουση, μια τέτοια σύγκρουση, δεν δικαιολογείται με τίποτα. Όπως δεν δικαιολογούνται οι δύο κάμερες οι οποίες ήταν στημένες για να παίρνουν και να φτιάξουν, να σειράψουν και να κόψουν και να ράψουν μετά τα στοιχεία που δοθήκαν υποτίθεται από κάποια βιντεοκάμερα. Μα είπαν επίσημα, ότι το υλικό που φαίνεται η σύγκρουση των τρένων, δηλαδή το υλικό της κάμερας... Αυτό το υλικό, κύριε Μπαντήρη, είναι σειραμένο. Α, είναι σειραμένο. Είναι σειραμένο. Δεν προήλθε το βίντεο αυτό από κάποια κάμερα που ήταν λένε στο αυτοκινητόδρομο ή σε κάποιο βενζινάδικο. Όχι, είχαν στηθεί, είναι δύο διαφορετικές κάμερες. Όπως δύο διαφορετικές κάμερες, τελείως συμπτωματικά. Τόσο συμπτωματικά που παγώνει το αίμα, φαίνεται ότι στηθήκανε και στην περίπτωση του Χαράγη. Χαράγης πως είναι ο νεκρός πλέον διευθυντής των σιδηροδρόμων, της κυκλοφορίας των σιδηροδρόμων. Με το τροχαίο που έγινε πριν από μία εβδομάδα. Την αυτό που έγινε στο Σούνιο. Και εκεί βρεθήκανε δύο κάμερες και πήγαν σε συγκεκριμένο κανάλι, σε συγκεκριμένο δημοσιογράφο. Και ας μην μιλήσουμε συνωμοσιολογικά, έλεγε ο συγκεκριμένος δημοσιογράφος. Ξέρετε, θα σας πω μια κουβέντα, είναι λίγο βαριά, αλλά επιτρέψτε μου να την πω. Μου την είπε ένας ιερέας, τον οποίον σέβομαι και εκτιμώ πάρα πολύ, δεν θα πω το όνομά του, αλλά είναι ένας άνθρωπος πραγματικά που τιμά την Ορθοδοξία. Πάνω από την Ελλάδα υπάρχει ένα πολύ σκοτεινό σατανικό πέπλο. Αυτό καθοδηγεί όλες τις καταστάσεις που βιώνουμε τα τελευταία χρόνια. Εάν κανείς αναζητήσει τη λέξη αστυμαγία και τη λέξη σατανισμός, θα δει πόσο κοντά είναι και οι δύο αυτές έννοιες. Μην ξεχνάτε ότι σαν λαός έχουμε ξεφύγει τελείως. Αναρωτιέμαι, ψάχνω να βρω Έλληνα. Σαν το φανάρι του Διογέννη. Ναι. Έλληνα στην ψυχή, στη σκέψη. Ούτε καν η σκέψη δεν υπάρχει, κύριε Μπαντίδη. Έχει εξαφανιστεί, έχει αφανιστεί αυτή η σκέψη, η δυνατότητα που είχε ο Έλληνας να σκέφτεται. Πλέον έχει μπλοκάρει σε μία τηλεόραση, παίρνει μηνύματα υποσυνείδητα τα οποία είναι, του διαλύουν τη σκέψη και του διαλύουν και την ψυχή. Θέλω να σας ρωτήσω τώρα κάτι άλλο. Εμένα μου έχει προκαλέσει εντύπωση μεγάλη και όχι μόνο εγώ που το θέτω αυτό ως ερώτημα. Έχουμε τώρα περίπου 2-3 μήνες στις Ηνωμένες Πολιτείες και τώρα τα τελευταία 24 ώρα έγινε κι άλλο. Πάρα πολλά σιδηροδρομικά ατυχήματα, παύλα, δυστυχήματα, εκτροχιασμούς, με αποκορύφωμα περιστατικό το οποίο έγινε στο Οχάιο. Πραγματικά είναι μια πολύ περίεργη κατάσταση. Σχεδόν κάθε εβδομάδα να συμβαίνουν σιδηροδρομικά ατυχήματα, παύλα, δυστυχήματα στις Ηνωμένες Πολιτείες, με αξιωματούχους εκεί να μιλούν σε κάποιες περιπτώσεις για δολιοφθορές ή για μια προσπάθεια, λένε, κάποιον ίσως
κύκλων που δεν έχουν διευκρινιστεί τι κύκλοι και ποιοι κύκλοι είναι, να προκαλέσουν δολιοφθορές. Έχουμε και σε άλλες χώρες και μέσα σε αυτό το πλαίσιο των όσων έχουν συμβεί στη ΣΥΠΕ, είχαμε και το περιστατικό στα Τέμπη. Εγώ δεν το συνδέω, μακριά από εμένα μια σύνδεση, αλλά το να αναρωτηθείς όταν κάτι είναι επαναλαμβανόμενο, αν πάει να είναι σύμπτωση, νομίζω ισχύει για κάθε πτυχή της ζωής μας. Είτε από μια διαπροσωπική σχέση, για παράδειγμα, είτε μέχρι ένα τόσο σοβαρό ζήτημα. Να δούμε τι τρένα ήταν αυτά. Να είμαι ειλικρινής, δεν το έχω παρακολουθήσει ιδιαίτερα το θέμα, αλλά όλα αυτά τα τρένα κάτι περίεργο μετέφεραν. Ναι, ισχύει. Το οποίο θα εάν συνέβαινε κάποιο ατύχημα, θα κατέστρεφε την περιοχή. Ναι. Άρα μήπως υπάρχει ένα γενικό... κοιτάξτε, να πω κάτι διαφορετικό. Είναι δεδομένο ότι έχουμε να κάνουμε με πολύ άσχημες, σατανικές, κυριολεκτικά, δυνάμεις. Ξέρουμε ότι ο κόσμος μας δεν κυβερνιέται ούτε από τον Biden, ούτε από τον Μακρόν, ούτε από τον Πούτιν, ούτε από τον Τσι, ούτε από κανέναν. Έτσι. Κυβερνιέται κυριολεκτικά όλα τα κράτη, κυβερνώνται από μία πενταρχία του σκότους. Εγώ έτσι τη χαρακτηρίζω. Όταν οι τράπεζες 194 ή 193 χωρών ανήκουν στο Ρότσιλντ, τελείωσε, ανήκουν και τα κράτη στους Ρότσιλντ. Ναι. Έρχομαι λοιπόν και λέω το εξής. Με δεδομένο ότι εντός εισαγωγικών, επιτρέψτε μου την λαϊκίστικη έκφραση, δεν τους έκατσε η υπόθεση της πανδημίας. Βγήκαν πολύ σύντομα τα στοιχεία, βγήκαν πολλοί να μιλήσουνε. Εγώ θυμάμαι από το Μάρτιο του 20, τέλος Μαρτίου του 20, είχα καταλάβει, και είχα τα στοιχεία βέβαια και από το εξωτερικό, είχα καταλάβει ότι πρόκειται περί μίας απάτης και όχι αυτό τον πανικό που έσπηραν. Το ίδιο και με τα εμβόλια, τα οποία βγήκαν 3-4 μήνες μετά, όταν θέλουν 12 χρόνια τουλάχιστον για να κυκλοφορήσει ένα εμβόλιο. Με αυτά τα δεδομένα, γιατί ξέρετε κύριε Παντήρη, τίποτα δεν είναι ξεχωριστό. Ακόμα και τα ατυχήματα που συμβαίνουν με τα τρένα είναι κομμάτι ενός παζλ, μιας καταστροφής, την οποία θέλουν να φέρουν στον κόσμο, μειώνοντας τον αριθμό της ανθρωπότητας σε 500 εκατομμύρια από 9,5 πόσα δισεκατομμύρια είμαστε σήμερα. Ναι. Κάνουν λοιπόν το αδύνατο δυνατό ώστε να πετύχουν. Έχουν πάρα πολλά σχέδια και δεν είναι σχέδια της τελευταίας δεκαετίας, είναι χιλιετιών. Θα μου πείτε τι σχέση έχουν τα 2000 χρόνια πριν και τον τότε. Μα αυτό δεν ανέγραφαν και οι πλάκες του Χάους ή οι πλάκες της Τζόρτζια, οι οποίες καταδαφίστηκαν πριν από 3 μήνες και μέσα στις γενικές οδηγίες έλεγαν να μειωθεί ο πληθυσμός στα 500 εκατομμύρια. Και βγήκε ο Μπουρλά, δηλαδή αυτό και είναι περίεργο, ο Μπουρλά, ο CEO της Pfizer. Ήταν από τους πρώτους. Ναι, ήταν από τους πρώτους. Δηλαδή αυτός δεν έχει τίποτα. Μισό λεπτό. Αυτός δεν έχει τίποτα καλύτερο να κάνει, να πάει για κανένα Σαββατοκύριακο με την οικογένειά του, ξέρω εγώ. Δεν έχουν τον πήρε ο καημός με τη μία να βγει και να πει: εγώ θα είμαι, λέει, από τους πρώτους που θα εγγυηθώ ότι θα ξαναχτίσουμε τις πλάκες στην Τζόρτζια. Δηλαδή ο καημός του Μπουρλά ήταν ότι να είναι από τους πρώτους που θα βάλει το λιθαράκι του για να ξαναχτιστούν οι πλάκες στην Τζόρτζια. Δηλαδή. Όχι. Ήθελα να περάσει. Το ένα περίεργο πίσω από το άλλο. Ήθελε να περάσει ένα μήνυμα ο Μπουρλά. Κατά πρώτον ότι δεν είναι ένα τυχαίο πρόσωπο. Και όντως δεν είναι. Είναι χάζαρος και είναι σε βαθμό βασιλιά. Ήτανε βασιλική η οικογένειά του. Ναι. Με ό,τι σημαίνει αυτό. Έτσι. Δεν χρειάζεται να το αναλύσουμε. Αλλά συμπλήρωσε και το εξής. Ότι θα ανασκευάσω αυτές, θα ξαναφτιάξω αυτές τις πλάκες δήλωσε κάποιον αριθμό ημερών. Ναι, ναι, σωστά. Το σύνολό τους βγάζει το 666. Δεν μπορεί να είναι όλα συμπτώσεις. Δεν είμαστε συνωμοσιολόγοι, κύριε Μπαντίδη. Πιστεύω απλά ότι, και το πιστεύω αυτό που θα σας πω, και μην το θεωρήσετε ούτε εγωιστικό, ούτε τρελό. Πιστεύω ότι κάποιοι άνθρωποι έχουμε έρθει
για να ανοίξουν κάποιους δρόμους. Για να ανοιχτούν αυτοί οι δρόμοι, πρέπει να δώσουμε αγώνα. Για να φτάσουμε στο φως. Είμαστε κάποιοι άνθρωποι, και το πιστεύω αυτό το πράγμα, και πραγματικά έχω τους λόγους μου που το πιστεύω. Έχουμε, αν θέλετε, οριστεί από μια ανώτερη δύναμη θεϊκή, όμορφα θεϊκή, από το Θεό, θέλετε, να ανοίξουμε τους δρόμους, να αγωνιστούμε, να θυσιαστούμε, αλλά να ανοίξουμε τους δρόμους για να φτάσουμε στη θέαση, να φτάσει η ανθρωπότητα στη θέαση. Εγώ το σέβομαι αυτό που λέτε, βέβαια. Εδώ τώρα, εκτός από την προσέγγιση, τη διάσταση που δίνεται αυτή τη στιγμή, είναι ξεκάθαρα, αν κάποιος θέλει να προβληματίζεται επί της ουσίας, εγώ δεν λέω να τα δεχτεί οποιοδήποτε όλα αυτά, αλλά πραγματικά υπάρχει το ένα περίεργο για τους πραγματικούς ερευνητές, παύλα δημοσιογράφους, πίσω όχι από το άλλο. Δεν βάζετε στον δημοσιογραφικό μόνο. Υπάρχουν και άνθρωποι που δεν είναι δημοσιογράφοι. Σωστά, έχετε δίκιο, ναι. Έτσι, και κάνουν φοβερή δουλειά. Οπότε, δηλαδή, να επανέλθουμε τώρα για λόγω και του τηλεοπτικού χρόνου στο θέμα με τα Τέμπη. Νομίζω ότι μέχρι και σήμερα ένα από τα μεγαλύτερα ερωτήματα τα οποία παραμένει και δεν μας τα έχουν διευκρινίσει είναι τι συνέβη με τους αγνοούμενους. Εγώ δεν έχω δει κάποιον συγγενή αγνοούμενου τόσο καιρό να κάνει μια δήλωση. Μπορεί να κάνω λάθος, μπορεί να μου διέφυγε, να έχει παίξει και να μην το είδα. Εγώ δεν το είδα πάντως. Καλώς το λέτε, όντως δεν υπάρχει. Ναι, επίσης δεν έχει διευκρινιστεί ο αριθμός των νεκρών τελικά στην ανίποτη τραγωδία των Τεμπών πόσος ήταν. Δεύτερον, δεν έχει ικανοποιήσει ότι πήγαν με πολύ μεγάλη πρεμούρα να ρίξουν τσιμέντο. Γιατί λέει να έχουν ισορροπία οι Γερανοί. Δηλαδή, ακόμα δεν έχει ολοκληρωθεί η έρευνα. Το τσιμέντο, δηλαδή, μας έπιασε η πρεμούρα να ρίξουμε. Okay, δεν είμαι και μηχανολόγος, μηχανικός ή τοπογράφος ή ξέρω εγώ. Θα σας πω το εξής. Επίσης, δεν έχει διευκρινιστεί, και είναι ένα ερώτημα, όπως είπα, που και πολιτικές δυνάμεις, κάποιες φωνές πολιτικών υπάρχουν, τι ακριβώς μετέφερε η εμπορική αμαξοστοιχεία. Και δεν ικανοποιώς απάντησε ότι μετέφερε μπύρες ή ξέρω εγώ σιρόπια για παγωτά. Αυτά είναι αστεία. Κατά πρώτον, αυτά είναι αστεία. Έπειτα, μία εμπορική αμαξοστοιχεία έχει πάνω από 20 βαγόνια για να έχει, να είναι και κερδοφόρο το ταξίδι, έτσι. Λοιπόν, εδώ πέρα είδαμε πολύ λίγα βαγόνια και κάποια εξαφανιστήκανε. Πολύ βιαστικά φύγανε τα τελευταία βαγόνια. Mm. Φύγανε, έτσι. Λοιπόν, είναι πάρα πολλά τα κενά. Κατά πρώτον, τι ήθελε ο στρατός όταν δεν ήρθε στο μάτι, πήγε στα Τέμπη από τις πρώτες ώρες. Ή τουλάχιστον, όπως έγινε γνωστό, εκεί στα Τέμπη πήγε πρώτος ο στρατός, ενώ στα άλλα δεν πήγε. Μπράβο. Προσέξτε τώρα. Έχουμε μία σύγκρουση και μία καταστροφή που δεν δικαιολογείται. Έτσι. Οι πρώτοι που πάνε είναι οι πραγματογνώμονες. Ο πραγματογνώμονας δεν θα πάει έτσι. Θα πάει και με τα κατάλληλα όργανα, δεν θυμάμαι πώς λέγεται το κατάλληλο όργανο που χρησιμοποιήθηκε στο μάτι και είχαμε απόδειξη της ραδιενέργειας και αυτά έχουν βιντεοσκοπηθεί που σας λέω. Γι' αυτό μιλάω για το μάτι. Εδώ δεν πήγε κανένας πραγματογνώμονας. Ούτε την πρώτη, ούτε τη δεύτερη, ούτε την τρίτη, ούτε μέχρι σήμερα έχει πάει κανείς. Εμφανίζονται πυροσβέστες οι οποίοι έχουν πάθει εγκάβματα εσωτερικά. Εμένα αυτό μου δείχνει μάτι. Θα κάνω παραπομπές, κύριε Παντίδη. Θα κάνω παραπομπές γιατί ξέρω τι έγινε στο μάτι και από τα στοιχεία που έχουν μέχρι σήμερα δει το φως της δημοσιότητας δείχνουν ότι κάτι άλλο συνέβη εκεί. Πέρα από τη χρήση που για μένα, η δική μου άποψη, όπως έχω διαβάσει, πρέπει να έγινε χρήση ενεργειακού όπλου, όχι ανάλογου του ματιού, κάποιο άλλο ενεργειακού όπλου, το οποίο να μεσολάβησε πριν, σε δέκατα του δευτερολέπτου, πριν συναντηθούν τα δύο τρένα, πριν συγκρουστούν τα δύο τρένα. Βέβαια, θα πω για μία ακόμη φορά, ξέρετε ότι όλα αυτά χαρακτηρίζονται ως θεωρίες συνωμοσιολόγων γραφικών ψεκασμένων, ξέρετε. Ναι, να σας πω κάτι, κύριε Παντίδη. Επειδή σας ακόμη λέω, και τα ερωτήματα που έθεσα εγώ, πάλι πολλοί θα τα χαρακτηρίσουν ως ερωτήματα γραφικών ψεκασμένων συνωμοσιολόγων. Αλλά νομίζω ότι είναι δουλειά του δημοσιογράφου όμως να θέτει ερωτήματα.
Εγώ, λοιπόν, αλλά ρωτάω. Ουσιαστικά ερωτήματα για ουσιαστικά θέματα. Ωραία. Εγώ λοιπόν ρωτάω, αυτοί οι πυροσβέστες, επειδή, κοιτάξτε, ο λαός έμαθε να τα θέλει νιανιά όλα. Νιανιά κυριολεκτικά, σαν την τροφή που δίνουμε στα μωράκια μετά τους 3-4 μήνες. Λοιπόν, εγώ ρωτάω, τα εγκάβματα των πυροσβεστών, τα οποία είναι εσωτερικά, κάτω από τη στολή τους, δικαιολογούνται μόνο από ραδιενέργεια. Πώς θα το κάνουμε? Αφού μόνο από ραδιοϊσότοπα. Επίσημα η πυροσβεστική όμως είπε ότι μπορεί να παίζει ρόλο, μίλησε για το φρέον εκεί, ξέρω εγώ. Και... Ελάτε τώρα. Και είπαν από την πυροσβεστική επίσημα, δηλαδή τα κεντρικά από την Αθήνα, ότι δεν απαντάμε σε θεωρίες συνωμοσίας. Πολύ ωραία. Να σας πω κάτι. Και στο μάτι δεν απαντούσανε. Και ευτυχώς υπάρχει ένας διώτσος. Ο Θεός να τον έχει καλά. Ο πραγματογνώμονας που ρισκάρει τη ζωή του κυριολεκτικά. Και αποκαλύπτει τι έγινε με την πυροσβεστική. Για ποια πυροσβεστική μιλάμε? Όταν διορίζονται όταν οι ηγεσίες διορίζονται από τις πολιτικές εξουσίες. Ναι, αυτό το έχουμε στην Ελλάδα γενικότερα. Είναι τελειωμένο. Δυστυχώς αυτό το έχουμε γενικότερα σε πολλούς χώρους. Είτε πρόκειται για τις ένοπλες δυνάμεις, είτε πρόκειται για τους δικαστές. Ναι, δυστυχώς το έχουμε αυτό. Όταν αλλάζει η κυβέρνηση, φεύγει η παλιά. Ναι, ισχύει. Δηλαδή και μόνο το γεγονός αυτό να πιάσουμε, αρχίζουμε και ψάχνουμε πολλά πράγματα, γιατί εγώ τα έχω ανεβάσει αυτά βέβαια όλα. Όποιος θέλει μπορεί να μπει μέσα και στο ιστολόγιο μου, στο attikanea.info, ή να γράψει το όνομά μου, θα το βγάλει έτσι κι αλλιώς στην Google. Λοιπόν, και να γράψει στο κουτάκι αναζήτηση, που είναι κάτω από την κεντρική φωτογραφία, υπάρχει ένα κουτάκι που γράφει αναζήτηση. Αν γράψει εθνική τραγωδία Τέμπη, θα βγουν πράγματα που δεν έχουν βγει πουθενά αλλού, κύριε Μπαντίδη. Γιατί υπάρχουν, ειλικρινά και τους ευχαριστώ πραγματικά, μέσα από την εκπομπή σας, υπάρχουν σχολιαστές οι οποίοι είναι διαμάντια και οι οποίοι κάνουν έρευνα και οι οποίοι θέτουν ερωτήματα. Μάλιστα. Κυρία Σουφλή, για να τρέξουμε λίγο με τον τηλεοπτικό χρόνο, όπως είπα, 21 Μαΐου ανακοινώθηκαν οι εκλογές. Ο Έλληνας έχει περάσει πολύ δύσκολα τα τελευταία χρόνια, ομολογουμένως. Επίσης υπάρχει μια απαξίωση της πολιτικής με γιώτα, αλλά και της πολιτικής των πολιτικών με όμικρον γιώτα. Ναι. Τελικά, εντάξει, είμαστε σε δημοκρατία, εννοείται πρέπει να σεβόμαστε τις διαδικασίες και τους θεσμούς. Όμως, επί της ουσίας τώρα, για να μην κοροϊδευόμαστε και για την καθημερινότητά μας, θα δώσει λύση την επόμενη ημέρα η διαδικασία που θα γίνει τώρα το επόμενο διάστημα των εκλογών στον Έλληνα που, όπως είπα, περνά πολύ δύσκολα? Όχι, κύριε Παντίδη. Αν θέλουμε να είμαστε ειλικρινείς και επειδή ξέρετε το scripta manent ισχύει και στα τηλεοπτικά, δηλαδή δεν είναι μόνο τα γραπτά μένουν, είναι και τα τηλεοπτικά μένουν. Και θα δείτε ότι αυτά που σας λέω μετά από ένα χρονικό διάστημα θα αποδειχθούν. Λοιπόν, θα σας πω και το εξής. Τι πιστεύω ακράδαντα? Κατά πρώτον, να ξεκαθαρίσουμε κάτι. Δεν υπάρχουν πολιτικές εξουσίες. Και μιλάω για όλο τον κόσμο. Για όλη την ανθρωπότητα. Δεν μιλάω μόνο για την Ελλάδα. Υπάρχουν εταιρείες οι οποίες ελέγχουν τους πολιτικούς. Το που ανήκουν αυτές οι εταιρείες, ένα πολύ μικρό ψάξιμο να κάνει κανείς. Πού ανήκει η BlackRock, πού ανήκει η Vanguard, πού ανήκει η BIS, η τράπεζα, έτσι, ή οι μεγάλες τράπεζες, όλα οδηγούν σε ένα όνομα, σε μία οικογένεια, Rothschild. Από τη στιγμή λοιπόν που υπάρχει παγκόσμια κυβέρνηση, είναι όντως και λειτουργεί, άσχετα εμείς αν δεν την έχουμε δει στο μέγεθός της. Έτσι. Λοιπόν, είναι αστείο να μιλάμε για εθνικές εκλογές όταν υπάρχει παγκόσμια κυβέρνηση που ορίζει ποιος θα ανέβει και ποιος θα κατέβει στην εξουσία σε κάθε κράτος. Ναι. Όταν βγαίνει ο πρώην διευθυντής της CIA και λέει, σε συνέντευξή του, είναι δημοσιευμένη, υπάρχει στο διαδίκτυο, το έχω σηκώσει κι εγώ. Λοιπόν, και λέει, από το 1947
ελέγχουμε τις εκλογές στην Ελλάδα. Η Ελλάδα είναι ένα προτεκτοράτο. Η Ελλάδα δεν ελευθερώθηκε ποτέ. Ειλικρινά, προχθές που είχαμε 25 Μαρτίου έγραψα ότι δεν γιορτάζω. Τιμώ, προτιμώ να σιωπήσω. Γιατί, να κοροϊδέψω τον εαυτό μου, δεν είμαστε ελεύθερος λαός. Δεν είμαστε ελεύθερο κράτος. Ως κράτος, ελευθερωθήκαμε από τους Τούρκους. Γιατί έτσι συνέφερε τότε την Αγγλία. Έτσι. Αλλά υποδουλωθήκαμε στο αφεντικό της Αγγλίας. Τους Ρότσιλντ. Άρα λοιπόν τι αστειευόμαστε. Όταν η τράπεζα της Ελλάδος ανήκει στο Ρότσιλντ και όχι στην Ελλάδα. Όταν αυτός που είναι διοικητής δεν έχει ελληνικό όνομα. Έχει εβραϊκό. Ναι. Κοροϊδευόμαστε. Αυτό είναι ένα μεγάλο θέμα τώρα με πολιτικούς λοιπόν, στην Ελλάδα που αν ψάξει κανείς. Αν ψάξει κύριε κανείς... Παστίδη, επιτρέψτε μου μισό λεπτό. Ναι, το γενεαλογικό δέντρο. Ναι, επιτρέψτε μου λοιπόν να πω ότι από τη στιγμή που υπάρχει παγκόσμια κυβέρνηση, από τη στιγμή που η Ελλάδα είναι προτεκτοράτο του βαθέως κράτους, τον ΗΠΑ, η ΗΠΑ δεν είναι καν κράτος, είναι εταιρεία. Όλα τα κράτη έχουν γίνει εταιρείες, τα έχω βγάλει αυτά. Και ο Γιάννης ο Κουντούρης τα έχει βγάλει. Έτσι, τα έχουμε βγάλει εδώ και 10 χρόνια. Από το 2013-2014 τα έχουμε βγάλει. Ότι η Ελλάδα δεν υπάρχει κράτος Ελλάδα, υπάρχει εταιρεία Ελλάδα. Λοιπόν, από τη στιγμή λοιπόν που δεν υπάρχει ελευθερία, θα μας βάλουν αυτούς που θέλουν. Σας υπενθυμίζω, σας γυρίζω 10 χρόνια πριν, αν δεν κάνω λάθος ή ίσως να είναι παραπάνω, να είναι 12 χρόνια πριν, ή 13, τον Γιώργο Παπανδρέου, μέσα στο κοινοβούλιο. Αν ψαχνόμαστε, λέει ο Γιώργος Παπανδρέου, πόσοι από εμάς είναι με ελληνικό DNA, να το θυμάμαι. Έτσι. Θα αναρωτιόμασταν πώς επίσης, είμαστε. Πώς είναι με ελληνικό DNA. Ήταν ένας από τους πολλούς που είχαν πει ότι χρειαζόμασταν μια νέα τάξη πραγμάτων. Ακριβώς. Ήταν ο πρώτος που το είχε πει. Έτσι. Λοιπόν, όταν το λέει ο ίδιος, τότε ήταν πρωθυπουργός ο Παπανδρέου. Μιλάμε για το 10 πρέπει να μιλάμε. Ναι. Λοιπόν, όταν το λέει μέσα στη Βουλή, αντιλαμβάνεστε τι σημαίνει αυτό. Ότι όλοι, αν όχι όλοι, ένας τεράστιος αριθμός όσων μπαίνουν στη Βουλή ή θα είναι εβραϊκής καταγωγής, άλλοι είναι και χαζαρικής καταγωγής, ακόμα χειρότερο, ή θα έχουν υποκύψει στη Μασονία. Έλληνας, Ορθόδοξος, Χριστιανός και Ελληνόψυχος δεν πρόκειται να μπει στη Βουλή. Και αστυπιούνται κάτω όσοι λένε ότι είναι χριστιανός ο ένας ή είναι χριστιανός ο άλλος. Δεν είναι χριστιανοί. Είναι Ιουδαϊκής θρησκείας. Μάλιστα. Κυρία Σουφλή, πάμε να ολοκληρώσουμε με μια τελευταία ερώτηση και βεβαίως δεν σημαίνει ότι σταματάμε εδώ. Αν θέλετε και ευκαιρείτε και εσείς μπορούμε να συνεχίσουμε και με επόμενες εκπομπές. Κανένα το επόμενο πρόβλημα. Διάστημα. Λοιπόν, θέλω να σας ρωτήσω το εξής. Τώρα τελευταία ακούμε έντονα από ανθρώπους οι οποίοι είναι παλιές καραβάνες της πολιτικής, αν θέλετε, αλλά αρχίζουν και σιγοντάρουν ή συμμετέχουν σε έναν προεκλογικό αγώνα για συγκεκριμένες κομματικές παρατάξεις, αλλά και εν ενεργεία πολιτικούς, γυναίκες και άντρες. Δήλωσε κάτι τα τελευταία 24 ώρα και η κυρία Μπακογιάννη, ο κύριος Καρατζαφέρης πριν από λίγο καιρό, αρχίζει και ακούγεται πάρα πολύ το θέμα της συνεκμεταλλεύσεως στο Αιγαίο. Με τους Τούρκους. Με αφορμή και την αποστολή υλικού στην Ουκρανία από την ελληνική κυβέρνηση, πρόσφατα υπήρξε και αρθρογραφία ότι μπορεί οι Αμερικανοί και οι Γερμανοί ως διαιτητές συνεχώς να στέλνουν μηνύματα, βρείτε τα Ελλάδα και Τουρκία, με φόντο αυτό το πράγμα που λέγεται συνεκμετάλλευση και ένα πολιτικό σύστημα το οποίο αρχίζει και το καλοπιάνει αυτό, αρχίζει και μας λέει μην το βλέπετε και τόσο ως ιδιωτική λίμνη το Αιγαίο και κάτι τέτοια ακούμε. Κατά πρώτον, να ενώσουμε τα κομμάτια, γιατί το Αιγαίο είναι παλιά ιστορία. Ξεκίνησε και την πρόδωσε ο Κωνσταντίνος Καραμαλής.
στη Βέρνη μαζί με τον, με τον Ανδρέα τον Παπανδρέο. Συνεχίστηκαν τα, οι κουμπαριές του Καραμαλή, τα θυμάστε αυτά? Ναι, βέβαια, πώς τα θυμάμαι. Συγγνώμη. Και τα ζεμπέκικα. Τα ζεμπέκικα. Και το, η κατάθεση στο, τα ζεμπέκικα τα θυμόσαστε μπροστά στο Γκεμάλ Ατατούρκ, στο άγαλμα. Ναι, λοιπόν, μην τρελαθούμε. Παπανδρέου, Γιώργος Παπανδρέου και Κωστάς Καραμαλής κατέθεσαν στεφάνι. Στο σφαγέα. Στο σφαγέα των Ποντίων, των Αρμενίων, της Μικράς Ασίας. Τι συζητάμε? Έχετε καταλάβει? Μα και ο Καραμαλής δεν είναι ελληνικής καταγωγής. Ντον Μέση είναι. Κρυπτοεβραίος είναι. Το ίδιο και η οικογένεια Μητσοτάκη που είναι Χάζαροι και έχουν έρθει από την Ισπανία. Αυτά είναι, έχουν γραφτεί. Αυτό ισχύει τώρα? Ναι. Ισχύει? Μπορεί τώρα κάποιος να πει ότι δεν συμφωνώ και ότι υπάρχουν επιχειρήματα ιστορικά που το καταρρύπτουν αυτό? Όχι. Εάν ψαχθεί η βιογραφία... Για να μιλάμε και πράγματα τώρα που μπορούν να παρεξηγηθούν, γι' αυτό το λέω. Κοιτάξτε, αν όποιος θέλει να με παρεξηγήσει, ας με παρεξηγήσει. Ας ανοίξει τα κοιτάπια του να διαβάσει. Ας ψάξει να τα βρει μόνος του. Όλα δεν μπορείς να τα δίνεις μασημένη τροφή στο στόμα. Αν δεν τους αρέσει, πρώτα απ' όλα βλέπετε τις κινήσεις που κάνουν. Πέστε μου ποια κίνησή τους είναι υπέρ της Ελλάδος. Να σας θυμίσω τι είπε στο Εβραϊκό Συνέδριο το 18 ή το 17. Δεν θυμάμαι από τις ημερομηνίες, αυτό είναι το λιγότερο. Ότι κάντε με πρωθυπουργό και θα πατάξω, θα κυνηγήσω τον ακτιβισμό. Εάν δεν ξέρει ο νεοέλληνας, ο ελληνόφωνος, τι σημαίνει ακτιβισμός, να ανοίξει ένα λεξικό, να χτυπήσει ένα ρημάδι τη λέξη στην Google, να δει τι σημαίνει. Εκ του native, εκ του native. Δεν άκουσα. Εκ του native. Μπράβο. Λοιπόν, σημαίνει ότι θα πολεμήσω τον αυτόχθονα. Δεν βλέπουν ότι μας έχουν έρθει περίπου τα 5 εκατομμύρια, ίσως και παραπάνω. Δεν το ξέρω. Πριν από 3 χρόνια ήταν 5 εκατομμύρια. Γιατί αυτοί οι Πακιστανοί που αποκαλύφθηκε ότι είχαν τρομοκρατική οργάνωση. Ελάτε, μισό λεπτό να ολοκληρώσω τη σκέψη μου στο προηγούμενο. Λοιπόν, έχουν ανοίξει τις πύλες και μπαίνουν μέσα κατά εκατοντάδες χιλιάδες. Έχουν κάνει τόσες πόλεις σε όλη την Ελλάδα, τόσα σποτ, τα οποία όμως είναι σε τέτοιες θέσεις που όταν πάρουν το μήνυμα θα αρχίσει η σφαγή. Άμα θέλει να το καταλάβει ο Έλληνας, έχει καλός. Δεν θέλει, μην το καταλάβει, θα το δει μπροστά του. Τώρα, τι άλλο με ρωτήσατε? Όχι, λέω δείγμα το ότι όντως υπάρχει πρόβλημα με τις ροές είναι και τα συγκλονιστικά που αποκαλύφθηκαν τα τελευταία 24 ώρα με την εξάρθρωση του πυρήνα του τρομοκρατικού των Πακιστανών. Λοιπόν, έχουν ακουστεί πολλά βέβαια για αυτό το θέμα, αλλά εντάξει, ναι. Κύριε Μπατίδη, να σας πω κάτι. Δεν ξέρω, σε εμάς τις γυναίκες λειτουργεί και η διέστηση πάρα πολύ. Αλλά μάλιστα, όταν έχεις και κάποια πράγματα, έχεις μια εμπειρία. Νομίζω κατάλαβα τι θα πείτε. Και θέματα εμπειρία στη δουλειά σου, στη δημοσιογραφία. Ναι, νομίζω καταλαβαίνω τι θέλετε να πείτε, ναι. Λοιπόν, έμπαζε από παντού. Από παντού μπάζει αυτό το πράγμα. Αν είναι δυνατόν. Και μας βγάζουν και δύο φωτογραφίες Πακιστανών που, με συγχωρείτε πάρα πολύ, τους κάνεις να φοβηθούν. Ναι, το περίεργο είναι ότι αυτοί είχαν πολύ έντονη δραστηριότητα στα κοινωνικά μέσα. Δηλαδή, αν θες να κρύψεις κάτι, είναι, τόσο θα βγαίνεις φορά. Θέλουμε να κάνουμε εμείς οι δύο μια τρομοκρατική ενέργεια. Θα τη λέμε στο κινητό. Είναι δυνατόν? Ναι, αυτό είναι λίγο περίεργο όντως. Μα για το όνομα του Θεού. Απλά τι γίνεται, πιστεύω ότι ο Νετανιάχου όντως είναι στα δύσκολα του τώρα, κάτω στο Ισραήλ, έχει ξεσηκωθεί το Ισραήλ, έχει αρχίσει ο κόσμος να ξυπνάει, άσχετα εάν δεν έχει πει ακόμα παίρνω τα όπλα. Όταν πει παίρνω τα όπλα, τότε μιλάω γενικά. Μα γίνεται χαμός, πολιορκήσαν το σπίτι του προχθές. Ναι, μιλάω γενικά για τους λαούς, έτσι. Μάλιστα, να το ξεκαθαρίσω. Λοιπόν, βλέπουμε ότι υπάρχουν ξεσηκωμοί παντού. Ο Νετανιάχου έχει ένα όνειρο να χτυπήσει το Ιράν. Εμείς με το Ιράν ποτέ δεν είχαμε, σαν χώρα δεν είχαμε ποτέ άσχημες σχέσεις. Τις αποκτήσαμε τώρα τελευταία με τον Μητσοτάκη. Καθόλου τυχαίο και αυτό. Όπως αποκτήσαμε άσχημες σχέσεις και με τη Ρωσία. Δεν μιλάω για Πούτιν, μιλάω για Ρωσία. Ναι. Έτσι, άλλο Πούτιν, άλλο Ρωσία. Μιλάω για μας συνδέουν με τους Ρώσους πολλά. Ναι. Λοιπόν,
Όσον αφορά λοιπόν το θέμα της, της υποτιθέμενης τρομοκρατίας, είναι ένα κακόγουστο σκηνοθετημένο έργο που από όπου και να το πιάσεις μπάζει. Είναι δυνατόν να συλλάβουν δύο ανθρώπους οι οποίοι δεν έχουν, αποδείχθηκε ότι δεν είχαν οπλισμό, δεν είχαν τα στοιχεία που χρειάζεται μια τρομοκρατική ενέργεια. Δύο άνθρωποι, κύριε Μπαντίδη, με συγχωρείτε, νομίζω ότι ένα πεντάχρονο παιδί θα έλεγε βλακίες λες, όχι εσείς, κατάλαβετε. Ναι, καταλαβαίνω πώς το λέτε, ναι. Έτσι. Λοιπόν, ένα πεντάχρονο θα καταλάβαινε, για να κάνεις μια τρομοκρατική ενέργεια και σε αυτό το επίπεδο, έτσι, θα πρέπει να είναι πολλά τα άτομα, να υπάρχουν όπλα, να έχουν άλλους τρόπους επικοινωνίας πέρα από το... πρώτα απ' όλα, ό,τι λέμε στα κινητά μας, καταγράφονται ολονών μας. Και πολύ περισσότερο εμάς, που είμαστε δημοσιογράφοι. Έτσι. Λοιπόν, αλλά και στον απλό κόσμο, μην νομίζετε ότι δεν τους παρακολουθούν. Όλες οι συνομιλίες καταγράφονται. Και ξαφνικά εμφανίζεται και η Μοσάντ, ας πούμε. Η οποία, λέει, βοήθησε να αποκαλυφθούν. Αυτά είναι... Είναι σαν το ρεζιλίκι της προηγούμενης. Εγώ δεν έδωσα καθόλου σημασία σε αυτά. Δηλαδή τα ξεπέρασα. Μάλιστα. Λοιπόν, τελείως. Οδηγούμαστε στο κλείσιμο. Ένα σχόλιο επιπρόσθετο σε σχέση με αυτά που είπατε για τη συνεκμετάλλευση που ακούγεται στο Αιγαίο, για να ολοκληρώσουμε, κυρία Σουφλή. Συνεκμετάλλευση. Δυστυχώς με την επερχόμενη συγκυβέρνηση θα πέσουν και οι υπογραφές. Οι τελικές υπογραφές. Οι πρώτες έχουν πέσει. Έχει μοιραστεί το Αιγαίο. Αυτό το έχουν πει και... Ακροτηριάζεται η πατρίδα μας, αν θέλουν να το καταλάβουν. Περιμένω, η τελευταία μου ελπίδα είναι η στρατιωτική. Αλλά πόσοι είναι στρατιωτικοί και πόσοι φοράνε ποδίτσες. Εντός ή εκτός εισαγωγικών. Μάλιστα. Λοιπόν... πάντως αυτό που λέτε και, ότι... Το τελευταίο μήνυμα που θα ήθελα να δώσω, κύριε Μπαντίδη, είναι αφύπνιση. Αφύπνιση και αποχή από τις εκλογές. Για μένα, μόνο αν γίνει γενική αποχή από τις εκλογές, θα πέσει αυτό το σύστημα. Είναι ο μόνος τρόπος για να σώσουμε την πατρίδα μας. Κανένα κόμμα, εκτός ή εντός κοινοβουλίου, δεν πρόκειται, και αυτό θα ήθελα να το συζητήσουμε για τα περίφημα πατριωτικά κόμματα. Θα ήθελα να το συζητήσουμε σε μια άλλη εκπομπή. Αλλά αυτό που έχω να σας πω, επειδή όλα είναι στημένα, όλα είναι δρομολογημένα και ο αόρατος μαριονετίστας κουνάει τα νήματα και εντός και εκτός κοινοβουλίου, έτσι. Μάλιστα. Γι' αυτό είμαι υπέρ της αποχής, σε ένα σύστημα εκ των πραγμάτων που νοθεύεται κανονικά, ό,τι και να ψηφίσει κάποιος. Σημασία έχει να μην είσαι μέσα στο σύστημά τους. Μες στο Μαντρί του. Μάλιστα. Κυρία Σουφλή, θα ολοκληρώσουμε σε αυτό το σημείο. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ και εγώ που ανταποκριθήκατε στο κάλεσμα. Και να είστε καλά. Πάντοτε εδώ προσπαθούμε να προσεγγίσουμε όσο δυνατόν περισσότερες πλευρές για ένα θέμα ή για περισσότερο. Να είστε καλά και έτσι πρέπει. Να είστε καλά, σας ευχαριστώ. Θα είμαστε σε επικοινωνία. Καλή συνέχεια, καλό ξημέρωμα. Καλή συνέχεια και σε εσάς, καλό σας βράδυ. Φίλες και φίλοι, σε αυτό το σημείο ολοκληρώσαμε με την πρώτη ενότητα. Η κρίση είναι δική σας, όπως λέμε. Πάρα πολύ μας ακούτε τώρα που μπορεί να βλέπετε την εκπομπή μας και να την παρακολουθείτε συχνά, άλλοι που μπορεί να μην την πολύ βλέπετε τόσο συχνά. Η κρίση, η διαφωνία, νομίζω ότι είναι κάτι ουσιαστικό και για την ίδια την δημοκρατία, αρκεί να υπάρχει και διάλογος και επιχειρήματα. Και από εκεί πέρα ο καθένας ας βγάλει τα δικά του συμπεράσματα και ας κρατήσει, συμφωνήσει, διαφωνήσει. Εμείς ως εκπομπή έρευνας θεωρώ ότι τόσα χρόνια προσπαθούμε να προσεγγίσουμε περισσότερες πλευρές, όχι μόνο μία, να προβληματίσουμε θετικά και επί της ουσίας για όλα αυτά τα θέματα τα οποία αφορούν στην γκάμα με την οποία καταπιανόμαστε. Λοιπόν, ολοκληρώνουμε σε αυτό το σημείο. Θα συνεχίσουν οι επόμενες ενότητες. Hi everybody. My name is Brother Nathaniel Kapner and I just started the Brother Nathaniel Foundation. I want to tell you about one of the aspects of the Foundation's vision. There is a power, a deadly force now operating in our communities across the nation. This power has a name. It is known as Zionism. It is a geopolitical movement that hides behind the religion of Judaism as a cover. One of Zionism's major organizations is the Anti-Defamation League, known as the ADL.
The director of the ADL is a Jewish man named Abraham Foxman. Abraham Foxman often wears a Jewish yarmulke to show the ADL's association with Judaism. But I ask you, dear viewers, what does promoting homosexuality and lesbianism in our public schools to five-year-old children, kindergarten to third grade, have to do with the religion of Judaism? Or for that matter, what does it have to do with protecting Jews against defamation? Nothing, my friends, nothing. This is because the ADL is a Zionist organization with a much broader agenda. What is that agenda? To corrupt the morals of Gentile youth, not Jewish youth. You see, I grew up as a Jew, and I know that most Jewish parents send their Jewish children to private schools, so they are guarded from what the ADL is doing to our little children in public schools. Through the Anti-Defamation League's Early Childhood Learning Program, they are publishing and endorsing books throughout our public schools, millions of public schools throughout our nation, books with titles such as Heather Has Two Mommies, Daddy's New Roommate, Frank, the sequel to Daddy's New Roommate, Daddy's Wedding, Daddy Gets Married to Frank. One of the aspects of the Brother Nathaniel Foundation's vision is to move into the public schools to counter what the ADL is doing to young impressionable minds. We want to bring wholesome books that teach nature's way of understanding sexuality, God's way through marriage between a male and a female for the purpose of procreation. We have a mighty task ahead of us. I cannot do this alone. I need your help to fight this Zionist threat, which is now operating in our communities across the nation, targeting little Gentile children. Together, we can break the Zionist power. Σημερινή δήλωση του εγγονού του Μωυσέως, γιατί οι άλλοι είναι δυσέγγονοι του εγγονού του Μωυσέως, του Μωυσέως από τη Μονεβασιά, έτσι. Μερικοί καινούργοι θεατές που δεν το ξέρουν λένε τώρα τι λέει αυτός. Λέμε, δια το πρικοσύμφωνο που υπέγραψε ο Μωυσής Νικόλαος Μητσοτάκης το 1864 δια να δώσουν στην αδελφή του στην κατοίκον το πρικόν, Μωυσής. Λοιπόν, ο Μωυσής, το αδερφάκι του που είχε ήδη μετονομαστεί σε Κωνσταντίνο, πήγε στα Χανιά στη συναγωγή εκεί και έγινε μέγας και τρανός και κριτικός τη Μονεβασιά. Είναι Εβραίοι. Λοιπόν, ο δυσέγγονος του Μωυσέως έκανε σήμερα δηλώσεις υπέρ του Πασόκ. Και η κόρη του έκανε άλλη δήλωση ότι αν δεν υπάρξει εθνική συνεννόηση πρέπει να πάμε σε εκλογές. Και αν δεν πουληθεί η ΔΕΗ. Η στήριξη από τον άλλον αρχιερέα της Φαυλοκρατίας προς τον Γιωργάκη δεν είναι ούτε παράξενη ούτε μυστήρια. Είναι φορείς, αποδέχονται τις εντολές άλλων. Έξωθεν υπάλληλοι είναι, αυτή την οικογένεια δεν την έχει στηρίξει και την τοποθέτησε, τους κατασκεύασαν ως κριτικούς, τους έκαναν αυτούς. Από το 1864 έχουν αγωνιστεί για να τους μπολιάσουν στην ελληνική κοινωνία. Συγγενείς των άλλων από την Πάρο, τον Σαραγκούζη, και αυτοί έχουν μπολιαστεί στην ελληνική κοινωνία και είναι Έλληνες. Όπως και ο κύριος Στέφαν Μάνο, που μας έδινε χτες Δευτέρα συμβουλές από του Πρεντεριστάν περί της οικονομίας. Το ότι παρότι Ιουδαίος και έχει ταλέντο φυσικό για την οικονομία, διέλυσε την οικογενειακή επιχείρηση του θείου Αλατίνη. Ο θείος Αλατίνη ήταν το οικονογενειακό του όνομα. Αυτός πέθανε ο καημένος στο κρεματόριο. Και κληρονόμησε ο Μάνο. Και έγινε Μάνος. Καλά, το Μάνος έγινε Μάνο. Ο Μάνο έγινε. Όνου και στην αριθμό αυτή η περίεργη Ιουδαίη. Η περίεργη Ιουδαίη. Της φυλής του Ιούδα εννοούμε και του τραπεζικού κυκλώματος. Διότι μην νομίζετε ότι ο άλλος ο φτωχός άνθρωπος που έχει ένα μαγαζάκι δίπλα σας έχει και αυτό στη θεά ευλογία. Αν δεν έχει, αυτούς και έγανε στα κρεματόρια.
για να καταλαβαίνουμε τα πράγματα. Is it possible to guess in 10 years or 50 years from now how people are going to remember these years, the COVID era? It's difficult because it depends on the decisions we make, but my guess is that 50 years from now it will be remembered as the watershed moment in the process of digitalization and, surveillance. This will be the big thing. Everything goes digital. Για αφετηρία του ταξιδιού, διαλέξαμε μια συζήτηση με τον διασημότερο και ίσως πιο πολύ διαβασμένο σύγχρονό μας στοχαστή και συγγραφέα, τον Yuval Noah Harari του Homo Sapiens. If I work in the university for 20 years, I've been teaching in class. This year, I was teaching online. And you know, from the very first day that I came to the university, in the Hebrew University in Jerusalem, I heard this talk about, yes, maybe one day we'll try to do some courses online. Talking for 20 years, nothing done. Then COVID came. Within something like 2 weeks, they moved the entire university online. And now it's online. Is it a good thing? It's both good and bad, like every big change. I mean, it has benefits, it has problems, it has dangers. One of the big dangers is connected to the other theme, which is surveillance. That once something is digital, it's much easier to monitor it. Signed in 1787, the U.S. Constitution states that no state shall make anything but gold and silver coin a tender in payment of debts. In 1791, to help pay for the Revolution, Congress established the first National Bank of the United States. Within a decade, it became evident that taxes were being sent to the crown, and the bank was not renewed. A political battle ensued, which resulted in the formation of America's first two political parties, the Federalists and the Democratic Republicans. The framers of the U.S. Constitution left out any mention of political parties because they saw them as corrupt relics of the British Crown's divide and conquer system. The second central bank was chartered in 1816 and shut down in 1832 by Andrew Jackson, who wrote that the bank was unauthorized by the Constitution, subversive to the rights of states, and dangerous to the liberties of the people. For nearly a century, America thrived without a central bank, until 1914, when the privately owned Federal Reserve banking system was quietly given power over America's wealth. In 1933, the U.S. government declared bankruptcy, and the Fed shifted to a debt-based economy. And after the U.S. dollar was made the world reserve currency, the entire world became dependent upon debt. A currency backed by nothing but debt and IOUs was doomed to eventually fail from the start. And that day appears to be coming soon. These big banks have funded wars and criminally profited off human suffering for decades. Credit Suisse alone has been fined over 50 times for over $10 billion for money laundering, fraud, espionage, drug trafficking, and stealing money from the people. Every person in the civilized world is now feeling the same financial pressure being subjected by the U.S. Federal Reserve Bank. Nations of the world are buying up record amounts of gold. 3/4 of the world have joined BRICS to prepare for a new world reserve currency after the end of the U.S. dollar. Zimbabwe and Mexico are now joining BRICS. But it's important to remember that the Federal Reserve Bank is operated by BlackRock,
BlackRock is operated by the Rothschild City of London banking cartel. And so even if the Fed collapses, BRICS is most likely another proxy of this old banking cartel. The idea for BRICS was born in 2001 from Goldman Sachs. The Federal Reserve Bank's digital currency, Fedcoin, is already hugely unpopular. CBDCs are being rejected upon arrival. But that isn't stopping the federal government and the failing big banks from luring the population into their new nightmare system. This July, the Federal Reserve Bank will be launching FedNow and managing practically every transaction made in the United States. Then all they have to do is what the Nigerian Central Bank just did: shred and destroy mountains of cash and stop filling the ATMs. But we're not slaves yet. And if we want to have financial freedom, then it's time to fight back against the CBDC concept and return to lawful constitutional money. Oklahoma has a law in the works that will protect Oklahomans from being forced to adopt a CBDC. Can I ask a question? Have you, as a massage therapist, noticed, do you use white sheets? Oh yeah, our sheets are white and they're disgusting. Oh, Dr. Gessling, within a day. This is what my mom talks about in the vacation rental They've turned completely tan, and no one knows why. I mean, I know why, but I am now like looking at just purchasing tan sheets, because the white ones, within one wash, they're disgusting. Jeez. Yeah. That's what's happening. I talked to another massage therapist, and she said that her sheets are turning tan and brown with the vaccinated. Yeah, I can show you. I should take pictures. We just purchased brand new sheets last week. And I need to write an article about this. I got an article. So Unjected Grandma talks about this. That's my mom, Dr. Gessling. She does vacation rentals. She helps take care of them. And yeah, the same issue. White sheets are all now have this film. Yellowed. Do we know what the film, like, do we know is what that it the spike, is? You think? I think it's probably the spike. The spike shed, actually. It's actually shedding. I mean, it's like, if it's in your sweat, if it's coming out of your pores, I don't know. It'd be interesting to send off to like a lab somewhere and get it like analyzed. Totally. We need to get with Mike Adams, have his lab get on it. It does not matter how much bleach. Yeah, that would be great. They're gross. It is kind of funny that of all colors, the spike protein would be yellow, which is like cowardly. It's the Ladies, let's start with a story from the Daily Mail. And actually, I read this in the Gulf Times. So we have a diverse range of news sources here, but it's all about the WHO chief possibly facing genocide charges. We have heard that a Nobel Peace Prize nominated economist has called for the Director General to be prosecuted, and he has actually filed a complaint at the International Criminal Court in The Hague. The economist has claimed that Tedros was a crucial decision maker in relation to security service actions that include killing, arbitrary detention and torturing of Ethiopians. Liz, we mustn't forget that Tedros's appointment was highly controversial, and he was rebuked early on for wanting to honour brutal dictator Robert Mugabe. Yeah, Rita, I think one of the wonders of the world at the moment is that this guy still has a job. Even before presiding over this massive debacle, the pandemic, and being completely exposed as Beijing's puppet throughout this entire year, what's really exposed Tedros's resume is this very year. He's been a known member of the Communist Party. He served a Marxist dictator
back in Ethiopia. During his time as health minister in Ethiopia, he's been accused of covering up three cholera epidemics. This guy is dodgy, dodgy, dodgy. And it comes as no surprise that it was once he had those roles in the ministry in Ethiopia that they saw Chinese money coming in support of him. It's also known that the CCP bent over backwards to get Tedros into the position that he currently holds. So I've got to say, as hair-raising as these new accusations are brought against Tedros, certainly not surprised. No, you're absolutely right with everything you said there. And let's not forget, at the start of this pandemic, he just repeated China's lies. The World Health Organization was repeating China's lies. And they've went out of their way to defend that regime. And you look at the country in the world that has handled this crisis better than any other, and that's Taiwan. And the World Health Organization won't even allow them membership because they don't want to offend China. We could have learned so much from Taiwan. We could have saved a lot of lives if they were part of the World Health Organization. So are you expecting anything further to happen from these? These are fairly serious allegations, but this is a very powerful man with very powerful friends. Yeah, that's right, Rita. I mean, look, I hope that it's not the case. I think we all do. I mean, he's in charge of who, but you know, he's being clouded with a lot of doubt this year. He was praising China for being transparent. He allowed them to open up their wet markets again. That was fine. I mean, the whole world has suffered because of this. And I think he's handled it very badly. And praising China is something that he should not have done. So I'm very concerned, like I'm sure many people are, with these allegations. So let's see what happens. I think if I'm remember this correctly, he's the first non-medical doctor to lead. That's right. The WHO. So that appointment is one that was backed strongly by China. À quel moment le beurre en France, à quel moment il coûte 7,30 €? À quel moment le beurre breton? Chinese modernization will have to be built on the basis of the modernization of people, modernization of ideas. This is a necessary condition. So when we talk about modernization of people, modernization of ideas, respect for science is, in my mind, is a very important part of it. Then there are other issues. Earlier, I talked about spelling out a clear vision for what modernization is. Actually, we are doing that. We talked about some characteristics of Chinese modernization. We need to fill out the details so that Chinese people, Chinese enterprises, Chinese entrepreneurs see a clear vision, identify with the vision, see a part in which they can play in making the vision a reality. At the same time, our vision should be consistent with the rest of the world's aspirations. If then people would feel what China is going to be is not a threat, rather it's an important part of the international community making important contributions to the development of the world. Then our path to modernization will be a lot smoother. Do you think the presence of the U.S. military in Syria is illegal or not? Uh,
that's not an issue that we're dealing with at this stage. There's been a war, but is that there's, it sounds very familiar. This week we talk a lot about the UN Charter, the international law, and relative resolutions. But it sounds to me a foreign presence, foreign military based presence in another country without invitation, sounds like something else to me. You know. I'll leave your analysis to you. At this stage, what's the difference between Syria, the situation in Syria, and the situation in Ukraine? There's no U.S. armed forces inside of Syria, and so I don't have a. It's not a parallel situation. You're to sure some of the there's no U.S. military personnel. I believe there's military activity. Yeah, but in terms of a ground presence in Syria, I'm not aware of that. Okay, 5 U.S. service members were injured in that attack. If there were no U.S. soldier service members in Syria, how could they got injured? That's weird, right? Should I ask you about that? Belarus goes nuclear. Who'd have thunk it? I mean, it's not like Russia hasn't been warning us. You see, when the United States positions B-61 nuclear bombs in 4 NATO nations, non-nuclear nations, by the way, nations that under the Non-Proliferation Treaty don't have nuclear weapons capability, but they do because the United States provides them with those weapons, and they have aircraft where their pilots are trained to employ those weapons. And then we have the French, and we have the British with their independent nuclear arsenals, but are they independent? They're part of NATO. So when the United States speaks of arms control with Russia, they try to say it's only about America versus Russia, but we can't touch the American bombs. No, those are NATO weapons, and we can't touch the French and the British arsenals because those aren't American. So Russia's decided to even the playing field. In retaliation for the ill-advised British decision to deploy Challenger 2 tanks equipped with depleted uranium anti-tank rounds, Russia has said that they will position nuclear weapons in Belarus, and that these weapons will be releasable to the Belarusian military in times of conflict. Iskander missiles, aerial delivered bombs. Belarus is now the equivalent of the Italians, the Dutch, the Germans, and the French. Yes, this is what it's come to. The end of arms control, the end of the nuclear non-proliferation treaty, the beginning of the end, the abyss. We're staring it in the face. Is it Russia's fault? No. Russia's simply reacting to an aggressive posture undertaken by the United States and NATO, designed to weaken Russia, to destroy Russia. But history shows us that nations armed with nuclear weapons cannot be destroyed, will not be destroyed. So rather than try to achieve the unachievable, maybe it's time the United States, Great Britain, France, and NATO realize that the proper direction is one where nuclear weapons are de-emphasized, where disarmament is the objective, and maybe we'll find that nuclear weapons will no longer be in Belarus. But that'll only happen when there's no more American nuclear bombs on European soil, and the French and the British had given up their respective nuclear arsenals. This has been my two-minute topic. Remember, knowledge is power. Кажу вам, пане президент, і всій вашій сворі, що сльози наші не впадуть на землю. Вони всі впадуть вам на голову. Сьогодні ви думаєте, що війшовши до влади на наших спинах, на нашому побажанню, і можна з нами так поступати. Господь не простить ні вам, ні вашій родині за цей поступок. Тому що сьогодні, в ці святі хвилини, 220 чоловік братії викинуті вами на вулицю, тому що ви не змогли прийняти митрополита Київської цієї України Онуфрія з синодом, ви не могли припинити одержимого буйством злоби, ненависті і диявольським збішенням міністра культури. Значить, він творить все по вашому дозволу. Горе вам, бійтеся.